Μανιάτης. Κάμπελ. Σέντρα για τον Μήτρογλου, 1-0. Αυτή τη φορά ο Κάμπελ είδε την κίνηση του Μήτρογλου. Εκείνος βρίσκει δίχτυα, πετυχαίνει το δεύτερο γκολ της καριέρας του κόντρα στον ΠΑΟΚ, το πρώτο με την φανέλα του Ολυμπιακού. Πάλι από τα δεξιά Ολυμπιακός με τον Κάμπελ. Πάτησε περιοχή, σούταρε πάνω στον Κατσικά, βγάζει για τον Σαβιώνα, 2-0. Πάλι από τα δεξιά, πάλι με τον Κάμπελ, ο οποίος έβγαλε και τελική προσπάθεια και assist. Έκτο γκολ του Χαβιέρ Σαβιόλα, 2-0 ο Ολυμπιακός στο 60. Στο πρώτο δοκάρι κεφαλιά, 3-0. Νταβίδ Φουστέρ. Δεύτερο γκολ της καριέρας του κόντρα στον ΠΑΟΚ. Ο Κάμπελ βάζει ωραία το σώμα του. Περνά από τον Κατσουράνη, τον ακολουθεί ο Κατσικάς. Βγαίνει ο Χακόμπο, 4-0. Έχει συμμετοχή και σε αυτό το γκολ. Όμως ο Κάμπελ προλαβαίνει τον Κώστα Κατσουράνη. Για να το δούμε ξανά. Ναι, είναι ο Κάμπελ αυτός που είναι ο σκόρερ.